Κύριε Τσορβίνα, τι προβλέπετε εδώ στα σχολεία? Βλέπουμε ότι ήδη έχει ξεκινήσει η τοποθέτηση των προκάτευσων. Όπως γνωρίζετε, ήδη από τον περασμένο Μάρτη είχε κατατεθεί από τη Τεχνική Υπηρεσία του Δήμου Χίου προς την Περιφέρεια μία μελέτη για την επισκευή της παλιάς πτέρυγας του σχολείου μας, η οποία χρονολογείται από το 1935 περίπου. Οι εργασίες οι οποίες προβλέπονταν και οι οποίες είναι να γίνουν είναι κυρίως μία στήριξη στη θεμελίωση περιμετρικά του παλιού κτηρίου και εσωτερικές εργασίες επισκευής σε δάπεδα, κουφώματα και μεσοτυχές. Ήδη αυτή η μελέτη εγκρίθηκε από τον περασμένο Ιούλιο, έγινε και η δημοπράτηση του έργου και κατοχυρώθηκε ο διαγωνισμός σε εργολάβο γύρω στο Δεκέμβριο. Οπότε από τότε ο Σύλλογος Διδασκόντων σε συνεργασία με τον Σύλλογο Γονέων ξεκίνησαν μια συζήτηση με την παλιά Δημοτική Αρχή και με την νυν Δημοτική Αρχή συνέχεια από το Γενάρη για να γίνει η καλύτερη δυνατή οργάνωση της λειτουργίας του σχολείου κατά το διάστημα των επισκευών. Όπως βλέπετε, το εργοτάξιο θα λειτουργήσει παράλληλα με το σχολείο στην αυλή και στο οικόπεδο που νοικιάστηκε από το Δήμο απέναντι από στην οδό εδώ Παρθενίου, ώστε να μπορεί να λειτουργεί σε πλήρη εξακτίνωση όλο το συγκρότημά μας και κατά τη διάρκεια των εργασιών που δυστυχώς θα πάρουν αρκετό χρόνο. Η μελέτη προβλέπει για μια σύμβαση που θα διαρκέσει 18 μήνες. Ας ελπίσουμε και ευχή όλων και εμάς και των γονέων ειδικότερα είναι να τηρηθούν αυτές οι προθεσμίες και έτσι πολύ σύντομα, τουλάχιστον στο μεθεπόμενο σχολικό έτος, να έχει παραδοθεί η πτέρυγα.